Γεια σας, τι κάνουμε εδώ? Είμαστε σήμερα εδώ, όπως και κάθε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, σε διαφορετικές περιοχές, για να πούμε στον κόσμο ότι οργανώνει ο Ε5, ο Παγκόσμιος Ανθρωποκεντρικός αυτός οργανισμός, που είναι των ίδιων των ανθρώπων, των Ελλήνων. Οργανώνουμε ένα δρόμενο στις 19 Ιουλίου στην Αρχαία Ολυμπία και προσκαλούμε άπαντες να είναι εκεί μαζί μας. Επίσης έχουμε εκτυπώσει αυτό εδώ το εντυπωλικό από 144 σελίδες που μιλάει για την πραγματική ιστορία των Ελλήνων. Συνδέεται ο Τροικός πόλεμος, η αργοναυτική εκστρατεία, αλλά και πόσα άλλα πράγματα, οι άθλοι του Ηρακλή. Με το σήμερα, το τότε με το σήμερα γίνεται ένα και ουσιαστικά όλα αυτά ολοκληρώνονται τώρα στις μέρες μας. Προσκαλούμε λοιπόν τον κόσμο να έρθει μαζί μας σε αυτό το υπέροχο δρόμενο που θα πραγματοποιηθεί 19 Ιουλίου και ταυτόχρονα δίνουμε αυτό το έντυπο υλικό, όπως επίσης και το έντυπο υλικό από τα Ελλάνια Δρόμενα. Έναν επίσης ανθρωποκεντρικό οργανισμό με βάση τον άνθρωπο και τα Ελλάνια Δρόμενα, τα ελληνικά δρόμενα που υπήρχαν από παλιά, κάποιοι τα έκρυψαν, αλλά τώρα είναι και πάλι εδώ. Πότε γίνεται το δρόμενο? Το δρόμενο γίνεται στις 19 Ιουλίου, τώρα σε λίγες ημέρες. Τέλεια. Θα φύγουμε πρωί, θα ξαναγηθούμε στον χώρο της Αρχαίας Ολυμπίας, εκεί που έγιναν οι πρώτοι Ολύμπιοι αγώνες, που ήταν με εντολή του Διός τον Μήνωα τον πρώτο, και μετά το δρόμενο που θα γίνει στην Αρχαία Ολυμπία θα πάμε σε συμπόσιο και μετά θα γυρίσουμε πίσω. Θα έρθει κόσμος από όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό, γι' αυτό καλούμε και όλους τους ανθρώπους, είτε είναι Έλληνες είτε όχι. Άρα μιλάμε για ανάδειξη της ελληνικότητας. Βεβαίως. Είναι ένας από τους λόγους που υπάρχει ο Ε5, η ανάδειξη της ελληνικότητας και η προάσπιση των δικαίων των δικών μας, γιατί οι αρχαίοι ναοί είναι πραγματικά το σπίτι μας, η εστία μας. Είναι ο χώρος που επικοινωνούσαμε με τους θεούς δημιουργούς μας. Άρα επιβάλλεται να επισκεπτόμαστε αυτούς τους χώρους, γιατί είναι το ίδιο μας το σπίτι, η εστία μας. Τέλεια. Να είστε καλά, καλή συνέχεια και σε εσάς.